Να λέει ρεκ. Αυτό είναι ηλεκτρικό. Τη στιγμή που δείχνει δεν πήγε. Και πώς το μαντάει να γράψει. Να πάει πιο παιδιά, ας πούμε. Ναι, κατάλαβα. Μια ώρα και για μέσα ίσως. Βλέπεις. Αξιότιμοι κύριοι Κοσμήτωροι της Φυσικού Μαθηματικής Σχολής, Βρυτανικές Αρχές του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, μέλη της Ακαδημαϊκής Συγκλήτου, καθηγητές και καθηγήτριες της Φαρμακευτικής Σχολής του Πανεπιστημίου, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Με μεγάλη συγκίνηση αποδέχομαι σήμερα το επίτιμο διδακτορικό που απονέμεται από τη Φαρμακευτική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών. Είμαι ιδιαίτερα υπόχρεος προς όλους όσοι με πρότειναν για αυτή τη μεγάλη τιμή και αναγνώριση. Έχει ιδιαίτερη σημασία για μένα ότι το γεγονός ότι αυτό το διδακτορικό μου δίδεται από μια σχολή με την οποία με συνδέουν πολλά κοινωνικά και επιστημονικά ενδιαφέροντα, από συναδέλφους με τους οποίους συνεργάζομαι επιστημονικά και από φίλους με τους οποίους έχουμε προτείνει διάφορα μελλοντικά προγράμματα συνεργασίας. Είμαι ιδιαίτερα ευτυχής, διότι αυτή η τιμή προέρχεται από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, το ίδρυμα στο οποίο δίδαξε ως καθηγητής της αρχαιολογίας από το 1858 μέχρι το 1891 ο προπάπος μου Αθανάσιος Ρουσόπουλος, Μακεδόν, γεννηθής το 1823 στο Βουλγατσικό Καστοριάς. Από το Πανεπιστήμιο, από το οποίο πήρε το πρώτο του πτυχίο το 1896, στη Φαρμακευτική και Χημεία, ο παππούς μου Πέτρος Ρουσόπουλος. Και ειδικά από ένα ίδρυμα που τιμά τη χώρα στο εξωτερικό με τις έρευνες μεγάλων ερευνητών στους χώρους της χημείας, φυσικής, ιατρικής και ιδίως φαρμακευτικής. Η φαρμακευτική είναι ένας κλάδος των επιστημών που έχει κάνει τρομερές πρόοδους τα τελευταία 20 χρόνια. Στον επιστημονικό, ερευνητικό και κοινωνικό χώρο, τα επιστημονικά επιτεύγματα και οι προσφορές της φαρμακευτικής επιστήμης, αλλά και της φαρμακευτικής βιομηχανίας, έχουν οδηγήσει σε επίλυση σοβαρών προβλημάτων. Κυρίες και κύριοι, η θεραπεία του διαβήτη, της οστεοπορώσεως, του άσθματος, των καρδιακών νοσημάτων, του καρκίνου, της κληρήσεως κατά πλάκας και άλλων ασθενειών, δεν στηρίζεται πλέον μόνο στα κλασικά φαρμακευτικά σκευάσματα, τα οποία έχουμε χρησιμοποιήσει επί τόσα χρόνια. Ο καθηγητής φαρμακευτικής του Πανεπιστημίου της Καλιφορνίας, τον Άγιο Φραγκίσκο, Κένεθ Ντιλ,
Σε ένα πρόσφατο άρθρο στο περιοδικό Nature λέει ότι ένα σοβαρό πρόβλημα της βιολογίας και ιατρικής σε αυτόν τον αιώνα είναι το να ανάγουμε τα προβλήματα των ασθενειών σε προβλήματα της μοριακής επιστήμης. Επί παραδείγματι, πολλές από τις μεγάλες και μεθοδικές προόδους που έχουν συμβεί στα τελευταία χρόνια στη βιοιατρική έρευνα είναι αποτέλεσμα προηγουμένων επενδύσεων, όπως τις λέει, ερευνών στις βασικές επιστήμες. Και ο Κεν Ντιλ καταλήγει λέγοντας ότι οι μεγάλες ανακαλύψεις στις μοριακές επιστήμες έχουν ανοίξει τον δρόμο για νέες ευκαιρίες θεραπείας ασθενειών. Και όσοι γνωρίζετε τον Κεν Ντιλ, ξέρετε ότι είναι ένας μεγάλος ερευνητής στην περιοχή. Μια τέτοια ευκαιρία έχει δοθεί και στη φαρμακευτική επιστήμη στα τελευταία 20 χρόνια, ιδίως με την εφεύρεση νέων φαρμακοτεχνικών μορφών, διαφόρων φαρμάκων, πρωτεϊνών και πεπτιδίων. Τέτοια συστήματα αποδεσμεύσεως επιτρέπουν όχι μόνο απλά σε ένα φάρμακο, πρωτεΐνη ή πεπτίδιο να διαχειριστεί στον οργανισμό, αλλά το κάνουν κατά ένα έξυπνο τρόπο. Ακριβώς όπως ο μοριακός σχεδιαστής ή ο φαρμακευτικός ερευνητής το θέλει να γίνει. Έτσι, επί παραδείγματι, πιστεύω ότι ήδη και βέβαια στο μέλλον θα έχουμε φαρμακευτικά συστήματα, φαρμακευτικά σκευάσματα, τα οποία θα είναι έξυπνα και θα καταλαβαίνουν ακριβώς τι γίνεται στον οργανισμό μας και θα διαχέουν φάρμακα μόνο όταν τα χρειαζόμαστε. Θα αποδεσμεύουν φάρμακα μόνο όταν τα χρειαζόμαστε. Έτσι, επί παραδείγματι, η ινσουλίνη, την οποία παίρνουν ορισμένοι διαβητικοί τύπου Α, τύπου 1, θα μπορεί να αποδεσμευτεί και να περάσει στο αίμα του ασθενούς μόνο όταν ο ασθενής τη χρειάζεται. Πώς θα γίνει αυτό, θα δείτε σε λιγάκι. Η καλσιτονίνη, η οποία χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή για την οστεοπόρωση, θα μπορεί να παρακάμψει κάποια μέρα το στόμαχο και να αποδεσμευτεί μόνο στο 12δάχτυλο, στο επάνω μέρος του λεπτού εντέρου, ώστε να μπορέσει να απορροφηθεί και να περάσει στο αίμα, κάτι το οποίο είναι αδύνατο αυτή τη στιγμή. Τέλος, μεγάλου μοριακού βάρους μόρια, τα οποία παράγονται από γεννητική μηχανική, όπως παραδείγματος χάρη οι διάφορες αυξητικές ορμόνες ή τα διάφορα φάρμακα που χρησιμοποιούνται για τις κλίσεις κατά πλάκας κτλ., θα μπορούν να περάσουν διαμέσου των εστών χωρίς απώλεια της βιολογικής δραστικότητας. Αυτές οι πρόσφατες ανακαλύψεις στην περιοχή και επιτέχοντας σε αυτή την περιοχή γίνονται όχι μόνο από ανθρώπους μιας ερευνητικής περιοχής. Γίνονται από φαρμακευτικούς, χημικούς, φαρμακοποιούς, βιολόγους, γιατρούς, χημικούς και μηχανικούς. Και σήμερα θα ήθελα να παρουσιάσω στα επόμενα 20 λεπτά, ειδικά ορισμένες εργασίες δικές μας από το εργαστήριό μου, εργασίες που έγιναν από τους διδακτορικούς σπουδαστές μου και από μένα, και όπου χρησιμοποιούμε αυτά που λέμε έξυπνα υδρόφυλλα, πολυμερή και βιοιατρικά υλικά. Και τα χρησιμοποιούμε βασικά σαν μεταφορείς πρωτεϊνών και φαρμάκων για να πετύχουμε ακριβώς ένα ορισμένο τρόπο αποδεσμεύσεως. Νομίζω ότι αρκετοί στο ακροατήριο ξέρετε για τα βιοιατρικά πολυμερή και ξέρετε ότι χρησιμοποιούνται ήδη σε μια μεγάλη γκάμα βιοιατρικών συσκευών και βοηθημάτων, όπως τα λέγαμε στην αγγλοσαξονική ορολογία devices, αλλά συγχρόνως χρησιμοποιούνται φυσικά και σε πολλά φαρμακευτικά παρασκευάσματα. Για να σας δώσω μια ιδέα του πόσο σπουδαία είναι η αγορά σε αυτό το τομέα, θα ήθελα να σας πω ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολυάριθμες εφαρμογές των βιοιατρικών υλικών σε αυτή την περιοχή. Παραδείγματος χάρη, σε μια πρόσφατη εργασία μου ανεκάλυψα ότι έχουμε 7.700 περίπου ιατρικά βοηθήματα τα οποία χρησιμοποιούν βιοιατρικά υλικά. Περίπου 2.500 διαγνωστικά προϊόντα και περίπου 39.000 φαρμακευτικά σκευάσματα, όπου διάφορες μορφές πολυμερών, είτε συνθετικών είτε βιολογικών πολυμερών έχουν χρησιμοποιηθεί. Και για να καταλάβουμε και την οικονομική σημασία του θέματος, μόνο στις ΗΠΑ για φέτος περιμένουμε ότι όλα τα βιοιατρικά συστήματα θα έχουν πωλήσεις της τάξεως των 7,2-3 εκατομμυρίων δραχμών. Παρότι όμως τα βιοιατρικά υλικά υπάρχουν ήδη και έχουν βελτιώσει σημαντικά τη θεραπεία διαφόρων ασθενειών, εν τούτης υπάρχει μεγάλη ανάγκη για το σχεδιασμό, το μοριακό σχεδιασμό νέων βιοιατρικών υλικών και ειδικά νέων φαρμακευτικών συσκευασμάτων, τα οποία θα μπορούν, όπως είπα και προηγουμένως, να λύσουν προβλήματα ασθενειών που έχουν μεγάλη σημασία σε όλους μας, ασθενειών που είναι πολύ δύσκολες να θεραπευτούν.
Νομίζω ότι όλοι ξέρουμε ότι τα βιοετρικά υλικά ξεκίνησαν το 1950 με διάφορες προσπάθειες, ιδίως στην περιοχή του τεχνικού νεφρού, και τα πρώτα βιοετρικά υλικά που χρησιμοποιήθηκαν στην ιατρική ήταν υλικά τα οποία δεν είχαν φτιαχτεί ειδικά για την ιατρική. Δηλαδή, παραδείγματι, όταν ο γνωστός γιατρός Wilhelm Kolff του Πανεπιστημίου του Άμστερνταμ ξεκίνησε τη δουλειά του για τις μεμβράνες για το τεχνητό νεφρό, δεν ήξερε τι μεμβράνη να χρησιμοποιήσει. Και το πρώτο πράγμα το οποίο έκανε, και νομίζω ότι θα σας φανεί κάπως παράξενο, είναι πήρε τις ίδιες μεμβράνες που χρησιμοποιούνται για την παρασκευή ολλανδικών λουκάνικων. Όπως καταλαβαίνετε, ο γιατρός είχε μια ανάγκη να λύσει ένα ορισμένο πρόβλημα και την έλυσε χρησιμοποιώντας ένα υλικό το οποίο έτυχε να βρεθεί δίπλα του. Η παραγωγή νέων βιοετρικών υλικών στην φαρμακευτική και στην ιατρική δεν γίνεται κατά αυτόν τον τρόπο πλέον. Σε αυτά τα συστήματα χρειάζεται μια ειδική δομή του πολυμερούς, μια ειδική δομή του συστατικού. Και παραδείγματος χάρη, δείχνω σε αυτό το διάγραμμα, σε αυτή τη διαφάνεια, πώς ορισμένα η δομή του υλικού, του πολυμερούς, του ειδικού μεταφορέως, παίζει μεγάλο ρόλο στον τρόπο με τον οποίο μπορεί να γίνει η διάχυση ενός φαρμάκου, στον τρόπο με τον οποίο μπορεί να γίνει να κρατηθεί η μοριακή σταθερότητα των διαφόρων βιολογικών μορίων τα οποία αποδεσμεύονται. Στη διαφάνεια αυτή βλέπετε επί παραδείγματι πώς είναι δυνατόν να κάνουμε μια παλινδρομική αποδέσμευση ενός φαρμάκου απλώς και μόνο επειδή έχουμε κατορθώσει να φτιάξουμε μοριακό σχεδιασμό του πολυμερούς το οποίο χρησιμοποιήθηκε στην περίπτωση αυτή. Και όσοι τουλάχιστον πιο κοντά μπορείτε να δείτε ότι είναι δυνατόν να αυξήσουμε και να μειώσουμε το ρυθμό της ενεργείας αυτού του συστήματος. Ίσως λοιπόν να είναι εύκολο για το μη ειδικό να καταλάβει γιατί ένας χημικός μηχανικός, σαν και εμένα, ασχολήθηκε με αυτά τα θέματα. Διότι πολλές από τις γενικές βασικές ιδέες, οι οποίες εφαρμόζονται στην αποδέσμευση φαρμάκων και στα βιοετρικά υλικά, είναι κλασικές ιδέες που έχουμε αναπτύξει και στη χημική μηχανική. Η μεταφορά μάζας, η θερμοδυναμική και άλλα θέματα. Και έτσι είναι πολύ ενδιαφέρον, και θέλω να το τονίσω ιδιαίτερα, ότι στα τελευταία 10 χρόνια έχω παρατηρήσει με μεγάλη ικανοποίηση ότι τα στεγανά των διαφόρων ερευνητικών περιοχών έχουν καταληφθεί. Και ότι οι ερευνητές από μια μεγάλη γκάμα από επιστημονικές περιοχές, όπως φαρμακευτική, βιολογία, ιατρική, χημεία και γιατί όχι μηχανική, εργάζονται όλοι μαζί για την επίλυση αυτών των σοβαρών ιατρικών και βιολογικών προβλημάτων. Τώρα, ιδιαίτερα για τα προβλήματα στα οποία έχουμε ασχοληθεί εμείς, θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρουσίαση, στην οποία θέλω να πω ότι πρώτα, σχετικά με τον οριακό σχεδιασμό, έχουμε κατορθώσει να κάνουμε δύο διαφορετικά πράγματα. Το πρώτο είναι έχουμε παράγει για πρώτη φορά νέα βιοετρικά υλικά, στα οποία μπορούμε να τοποθετήσουμε μέσα στη μοριακή αλυσίδα ειδικά μοριακά τμήματα και ειδικές βιολογικές λειτουργικές ομάδες, οι οποίες θα κάνουν ακριβώς ό,τι θέλουμε σε επαφή με τον ιστό. Και δεύτερο, έχουμε τροποποιήσει τη δομή διαφόρων μεταφορέων πολυμερών με την προσθήκη ειδικών ομάδων, ώστε να φτιάξουμε πραγματικά νέα υλικά τα οποία επίσης θα έχουν μια κάποια αλληλεπίδραση με τον οργανισμό. Στην αγγλική βιβλιογραφία αυτός ο όρος της αλλαγής της επιφανείας λέγεται tethering. Και στο επόμενο διάγραμμα, στο επόμενο διάγραμμα δείχνω πως αυτή η αύξηση των αλυσίδων με τους βρόμχους, tethers όπως λέγονται στα αγγλικά, μπορεί να αλλάξει εντελώς τις επιφανειακές ιδιότητες ενός υλικού. Τέτοια συστήματα είναι γνωστά στην αγγλοσαξονική βιβλιογραφία και σαν βιομιμητικά συστήματα, biomimetic systems, μια και μπορούν να προσομοιώσουν τα βιολογικά συστήματα. Κατά αυτόν τον τρόπο, παραδείγματος χάρη στο εργαστήριό μου, έχουμε φτιάξει πολυμερή τα οποία περιλαμβάνουν υδρόφυλλα και υδρόφοβα τμήματα, ώστε να μπορέσουμε να αποδεσμεύσουμε διάφορα φάρμακα, είτε περισσότερο υδρόφυλλα είτε περισσότερο υδρόφοβα φάρμακα. Δεύτερον, έχουμε φτιάξει πολυμερή τα οποία περιλαμβάνουν βιοαπικοδομήσιμες ομάδες. Και τρίτον, έχουμε φτιάξει πολυμερή τα οποία έχουν πολυλειτουργικές ομάδες που γίνονται τρισδιάσπαση-μία διασταυρώσεως των μοριακών αλυσίδων. Και σε αυτό το σημείο θέλω να εκφράσω τη χαρά μου ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια εργασία μεταξύ τριών χωρών, με τον καθηγητή κύριο Παναγιώτη Μαχέρα του Πανεπιστημίου Αθηνών, τον καθηγητή του Πανεπιστημίου Πάρμας κύριο Παύλο Κολόμπο και με το εργαστήριό μου, στην οποία έχουμε ξεκινήσει μια πολύ σοβαρή δουλειά μοντελοποίησης τέτοιων συστημάτων
χρησιμοποιώντας τη θεωρία κινητικής σε ετερογενή συστήματα. Αυτό που λέγεται στα αγγλικά fractal theory. Και ανάλογη γραμματική απόδειξη. Ο τελικό μας σκοπός είναι να αναλύσουμε τη σημασία που έχουν αυτά τα ετερογενή συστήματα σε σχέση με την αποδέσμευση φαρμάκων, αλλά και σε άλλες περιοχές. Έχουν γίνει ποικίλες ερευνητικές προσπάθειες στο εργαστήριό μου για την τροποποίηση της επιφανείας διαφόρων πολυμερών. Και ένα πράγμα που ήθελα να παρουσιάσω αυτή τη στιγμή είναι η αντίδραση της επιφανείας του πολυμερού μεταφορέως, χρησιμοποιώντας πολυεθιλενογλυκόλη, με σκοπό να αυξήσουμε τη βιοσυμβιβαστότητα αυτών των υλικών με τον οργανισμό και να μειώσουμε την μη επιθυμητή επιφανειακή επικάλυψη του πολυμέρου του πρωτεΐνες. Επίσης, έχουμε κατορθώσει να προσθέσουμε στην επιφάνεια αλυσίδων όπως αυτές οι ερυθές που βλέπετε στα βιομιμητικά συστήματα, εκεί που ακριβώς βλέπετε αυτή την πράσινη γραμμή, να προσθέσουμε την σειρά αργινίνη, γλυκίνη, ασπαρτικό οξύ και βαλίνη, με σκοπό να αυξήσουμε την ανάπτυξη ενδοθυλιακών κυτάρων σε επαφή με αυτά τα πολυμερή και να παράγουμε νέα συστήματα για πιθανή εφαρμογή σαν τεχνητά αιμοφόρα αγγεία. Αυτή η περιοχή της έρευνας λέγεται μηχανική των ιστών, στην αγγλοσαξονική βιβλιογραφία Tissue Engineering, και πολλοί από εσάς γνωρίζετε ότι είναι μια καινούργια επανάσταση στον τομέα μας, διότι προτείνει και πιστεύω ότι κάποια μέρα θα λύσει το πρόβλημα της αντικαταστάσεως οργάνων, όπου θα μπορεί κανείς να πάρει κύτταρα από τον ασθενή και να τα χρησιμοποιήσει για να φτιάξει ένα τελώς καινούριο όργανο. Και πρέπει να παραδεχτώ ότι και στην Ελλάδα υπάρχουν πολύ σοβαρές προσπάθειες σε αυτό το θέμα. Αλλά θα ήθελα να γυρίσω και να τελειώσω βασικά με ορισμένες καινούριες προσπάθειες στην περιοχή και ανάπτυξη νέων φαρμακοτεχνικών συστημάτων χορηγήσεως φαρμάκων. Και σε αυτό το σημείο θα μου επιτρέψετε να κάνω μια μικρή παρένθεση για να εξηγήσω σε όσους δεν εργάζονται στην περιοχή γιατί η χορήγηση και απορρόφηση φαρμάκων στον οργανισμό είναι τόσο δύσκολο πρόβλημα. Όπως ξέρετε, ενδοφλέβεια εισαγωγή φαρμάκων είναι ένας από τους πιο γνωστούς τρόπους με τον οποίο κανείς μπορεί να περάσει φάρμακο στον οργανισμό. Αλλά τα τελευταία χρόνια υπάρχει από ποικίλα συστήματα τα οποία χρησιμοποιούν άλλες οδούς. Παραδείγματος χάρη τη ρηνική οδό, την οφθαλμική οδό, την υπογλώσσια οδό, τη διαδερμική οδό. Δυστυχώς όμως, τα τελευταία χρόνια έχουμε διαφερθεί όλοι μας για την αποδέσμευση φαρμάκων τα οποία είναι πρωτεϊνικής δομής. Και φάρμακα πρωτεϊνικής δομής έχουν ένα μεγάλο πρόβλημα. Είναι πολύ δύσκολο να απορροφηθούν με αυτές τις κλασικές μεθόδους που αναφέρω προηγουμένως, λόγω της πολύ χαμηλής βιοδιαθεσιμότητας. Και για αυτούς που δεν εργάζονται σε την περιοχή, η βιοδιαθεσιμότητα είναι σε γενικές γραμμές ένας όρος που εκφράζει τη δυνατότητα του φαρμάκου της πρωτεΐνης να περάσει στο αίμα και να κάνει βασικά τη θεραπεία του ασθενούς. Παραδείγματος χάρη, θα ήθελα να δώσω ένα παράδειγμα εδώ. Και το παράδειγμα είναι ότι, όπως είπα, κυρίως χρησιμοποιούμε ενδοφλέβειες μεθόδους, αλλά καταλαβαίνετε ότι αν έχετε έναν διαβητικό, φανταστείτε την αντίδραση ενός διαβητικού ασθενούς πρωτοτύπου που πρέπει να πάρει τουλάχιστον 2 ενέσεις την ημέρα. Ο ιατρικός και φαρμακευτικός κόσμος το δέχεται αυτό, σαν τη σωστή λύση προς το παρόν. Αλλά καταλαβαίνετε πόσο καλύτερα θα ήταν αν κάποια μέρα βρούμε έναν τρόπο να δώσουμε στον ασθενή ένα δυσκείο, και το λέω σε πολύ γενική μορφή αυτή τη στιγμή, ένα σύστημα το οποίο θα μπορεί όρο stealth systems, που μεταφράζεται γενικά ελληνικά σαν βιολογικά αόρατα συστήματα. Δηλαδή ο οργανισμός δεν τα βλέπει, αλλά όταν αρχίσει να δημιουργείται ο θρόμβος, τότε αρχίζουν να δουν. Και τώρα θα ήθελα να περάσω κάπως γρήγορα στην παρουσίαση μια άλλη ενδιαφέρουσα εργασία του εργαστηρίου. Στην έρευνα αυτή δείξαμε ότι είναι δυνατόν να κάνουμε μοριακή σχεδίαση ενός καινούριου μικροπλήγματος του συστήματος, που είναι μεταφορέας πρωτεϊνών και το οποίο είναι βασισμένο σε ειδικά συμπολιμερή του μεθακρυλικού οξέως, το οποίο παρουσιάζεται με τις κίτρινες γραμμές, και της πολυεθιλενογλυκόλης, η οποία παρουσιάζεται με τις κόκκινες γραμμές. Αυτά είναι ειδικά συμπολιμερή, τα οποία παρουσιάζουν μια ευαισθησία στις συνθήκες του φυσιολογικού περιβάλλοντος, λόγω μιας συμπλοκοποίησεως, η οποία λαμβάνει χώρα μεταξύ του καρβοξυλίου του μεθακρυλικού οξέως
και του ευθερικού δεσμού της πολυεθυλογλυκόλης. Επομένως, σε χαμηλές τιμές του pH, όπως παραδείγματος χάρη στο στόμαχο, το πολυμερές τρόπιγμα και η ενσωματωμένη ινσουλίνη που έχουμε μέσα στο σύστημα αυτό παραμένουν αδρανείς και δεν αποδεσμεύονται. Όταν όμως περάσουμε το πυλερό και φτάσουμε στο 12δάκτυλο, τότε το σύμπλοκο διασπάται και όπως βλέπετε καθώς πηγαίνουμε από τα δεξιά προς τα αριστερά, το υδρόπιγμα αρχίζει να διωγγούται και η ινσουλίνη μπορεί να αποδεσμευθεί. Η ιδέα αυτή δεν είναι εντελώς καινούργια. Τι είναι καινούργιο είναι ότι το σύστημα έχει σχεδιαστεί κατά έναν τρόπο ώστε να παρουσιάζει πολλές άλλες διεργασίες την ίδια στιγμή. Παραδείγματος χάρη, το σύστημα έχει σχεδιαστεί από τους σπουδαστές μου και από μένα να εκφράσει και άλλες ιδιότητες. Πιο σπουδαία ιδιότητα είναι ότι οι αλυσίδες της πολυεθυλογλυκόλης, που είναι αυτές οι κόκκινες γραμμές που βλέπετε εκεί, είναι ελεύθερες να εκταθούν μέσα στη βλενογόνο στιβάδα, να περάσουν ανάμεσα στις γλυκοπρωτεϊνικές αλυσίδες της βλενογόνου στιβάδος και να αντιδράσουν ή να επιδράσουν με τα επιθυλιακά κύτταρα στο πάνω μέρος του δεκαδακτύλου. Με αυτή τη διαδική διάχυση είναι δυνατόν να κάνουμε να αυξήσουμε τη βιοπροσωπικότητα του όλου συστήματος, χρησιμοποιώντας αυτές τις αλυσίδες και να καταφέρουμε τελικά να αποδεσμεύσουμε την ινσουλίνη μόνο σε επαφή με το δεκαδάκτυλο. Αλλά και αυτό δεν είναι η πλήρης ιστορία της παρουσίας ομάδων καρποξυλίου, οι οποίες προέρχονται φυσικά από το μετακαλλικό οξύ, σε επαφή με τα επιθυλιακά κύτταρα. Στο επόμενο στάδιο είναι να συμπλεκοποιηθούν όλα τα μόρια του ασβεστίου με τις μακρομοριακές αλυσίδες. Και αυτά τα κύτταρα με αποτέλεσμα να οδηγήσουν στην διάσπαση της σφιχτής συνάψεως μεταξύ των κυττάρων. Όπως ξέρετε, η ινσουλίνη είναι μεγάλο μοριακό βάρος. Δεν μπορεί να περάσει άμεσα στα κύτταρα, στα δεξιά μεριά, μόνη της, διότι δεν μπορεί να γίνει διάχυση με αυτόν τον τρόπο. Όταν όμως κατορθώσουμε να δημιουργήσουμε αυτή τη συμπλοκοποίηση με το ασβέστιο, δείχνουμε ότι είναι δυνατόν πραγματικά η ινσουλίνη να περάσει ανάμεσα από τα κύτταρα. Συγχρόνως η παρουσία του μετακαλλικού οξέως μέσα στο υδρόπιγμα μεταφορέα του συστήματος παρουσιάζει και ένα άλλο αξιοσημείωτο χαρακτηριστικό. Αναχαιτίζει την πρωτεολυτική δράση των ενζήμων που βρίσκονται κοντά στα ενδοθυλιακά κύτταρα και οδηγεί σε μια σχεδόν πλήρη προστασία της πρωτεΐνης από την πιθανή βιολογική διάσπαση. Και αυτό, όπως ανέφερε και ο καθηγητής Μαχαίρας, είναι το σπουδαιότερο επιστημονικό πρόβλημα σε αυτά τα συστήματα και ο λόγος γιατί όλες οι προηγούμενες προσπάθειες σε αυτό το θέμα είχαν αποτύχει. Παρά τη σοβαρή επιτυχία αυτών των συστημάτων, εμείς θα θέλαμε, σαν μηχανικοί και σαν ερευνητές, να ανακαλύψουμε τον ακριβή μηχανισμό της μεταφοράς της ινσουλίνης ανάμεσα στα κύτταρα. Και γι' αυτόν τον λόγο χρησιμοποίησαμε μια σειρά από κύτταρα κακοδίο, που είναι γνωστά σαν προσωμιωτές των ενδοθυλιακών κυττάρων, τα βλέπετε στη δεξιά μεριά, και με τα οποία μπορούμε να κάνουμε μια ανάλυση του μηχανισμού με τον οποίο περνάει η ινσουλίνη ανάμεσα από τα κύτταρα. Έχουμε δείξει ότι αυτός ο μηχανισμός της μεταφοράς της ινσουλίνης είναι βασικά ένας παρακυτάριος μηχανικός και για αυτούς που είσαστε μπροστά και βλέπετε καλύτερα, είναι ο μηχανισμός υπαριθμών 1, παρακυτάριος paracellular route. Το οποίο έχει μεγάλη σημασία και δείχνει ότι κανείς μπορεί να περάσει την ινσουλίνη επί αρκετό χρονικό διάστημα. Μεγάλη σειρά πειραμάτων ζώα έχει διεξαχθεί σε αυτά τα συστήματα και τα τελευταία 2 χρόνια, κυρίως με κωδικούς και σκύλους. Και έχουμε δείξει με μια αξιοσημείωτη βιοδιασημότητα της τάξης του 25% σε κωδικούς και 16% σε σκύλους. Δεν έχουμε αρχίσει ακόμα πειράματα με ασθενείς φυσικά, διότι δεν έχουμε πάρει ακόμα την άδεια από τους κατάλληλους οργανισμούς. Αλλά έχουμε χρησιμοποιήσει τα αποτελέσματά μας και υγιή ζώα, καθώς και ζώα από τα οποία τους έχει αφορηθεί το πάγκρεας. Τα αποτελέσματα αυτά έχουν οδηγήσει την εταιρεία Aventis, την πρώην εταιρεία Herbst Röntgen, να αναλάβει μια βιομηχανική εκμετάλλευση αυτής της δουλειάς και να προχωρήσει σε μια σειρά κλινικών πειραμάτων. Έτσι, όλες οι ενδείξεις είναι πολύ θετικές για το μέλλον αυτών των συστημάτων και είμαι αισιόδοξος, αλλά πάντοτε με κάποιες επιφυλάξεις, ότι στο προσεχέ μέλλον θα δούμε συστήματα αποδεσμεύσεως της ινσουλίνης που θα λαμβάνονται από το στόματος και όχι ενδοφλέβη. Σχετική με την προηγούμενη ιδέα είναι και μια άλλη ιδέα που ήθελα να αναφέρω πολύ γρήγορα και αυτή είναι στη θεραπεία της οστεοπορώσεως. Κυρίες και κύριοι, όλοι μας
θα έχουμε το πρόβλημα της οστεοπορώσης. Και οι κύριοι στο ακροατήριο, αν νομίζετε ότι δεν θα το έχετε, κάνετε μεγάλο λάθος. Ένας στους 8 ασθενείς, ένας στους 8 άνδρες θα πάθει οστεοπόρωση. Και η οστεοπόρωση, φυσικά, όπως λέτε δεξιά, είναι η παραγωγή αυτών των μεγάλων πόρων, την οποία μπορούμε να καταπολεμήσουμε με θεραπεία με καλσιτονίνη. Εδώ και πάλι πρέπει να αποσδεσμεύσουμε την κάπως ασταθή πρωτεΐνη, φάρμακο, στην πλανοογόνο στιβάδα και στα επιθυλιακά κύτταρα του δακτύλου. Τα αποτελέσματα σε αυτή την περιοχή δεν είναι ακόμα τόσο θετικά όσο είναι στην περιοχή της ινσουλίνης, αλλά τα πρώτα αποτελέσματα είναι κάπως θετικά και δείχνουν ότι πραγματικά είναι δυνατόν να γίνει τέτοια αποδέσμευση και μπορούμε να αντιστρέψουμε την υποασβεστιαιμία που είναι χαρακτηριστική της ασθενείας της οστεοπορώσης. Το άλλο σχετικό θέμα είναι, και όσοι με ξέρετε θα ξέρετε την αγάπη μου, είναι το θέμα της χρησιμοποίησης των ενδύων συστημάτων για τη θεραπεία της σκληρήσεως κατά πλάκα. Μια ασθενεία για την οποία έχω προσωπικό ενδιαφέρον, μια και δεν το κρύβω, το ξέρετε εδώ και 3 χρόνια, είμαι ασθενής με σκληρής κατά πλάκα. Αν έχετε ασθενείς φίλους, συγγενείς που παίρνουν τώρα interferoni α ή β, όπως την παίρνω εγώ, σαν το Avonex, με ενδομυϊκή ένεση, μια φορά την εβδομάδα, ή σαν το Beta Seron ή το Rebif, με υποδόρια ένεση, κάθε 2 μέρες. Ξέρετε πόσο οδυνηρή είναι η θεραπεία και πόσο λίγο επιθυμητά είναι η παρενέργεια στις επόμενες ημέρες. Και αν δεν το έχετε ακούσει, την επόμενη μέρα ο ασθενής αισθάνεται αρκετά άσχημα, έχει πόνους στα οστά, έχει πόνους στις πνευμοαστιβάδες, αισθάνεται ένα είδος ζάλης κτλ. Περνάει γύρω σε μια μέρα, αλλά ορισμένοι ασθενείς δεν το δέχονται. Με τη συνεργασία μια μεγάλη φαρμακευτικής εταιρείας, εργαζόμαστε τώρα στο θέμα της παραγωγής και βελτιστοποιήσεως ενοδεσικίου. Και θέλω να πω αυτή τη στιγμή, παρότι απλοποιώ τα πράγματα, που θα μπορεί να παίρνετε από το στόματος και να δείτε την επιθυμητή βιοδιαθεσιμότητα της interferonης. Το θέμα αυτό μου δίνει την ευκαιρία να τονίσω πόσο σπουδαία είναι για όλους τους εργάζοντες σε αυτή την περιοχή, σε αυτόν τον ερευνητικό τομέα, όχι μόνο η παρασκευή απλών φαρμακευτικών παρασκευμάτων που θα πάρθουν εύκολα τον ασθενή, αλλά και η βελτίωση της ποιότητας ζωής του ασθενούς. Και θα έλεγα ότι δεν υπάρχει μεγαλύτερη ικανοποίηση για όλους μας, για τον γεωργικό ερευνητή, από το να εφεύρει κάτι καινούριο, μια καινούργια συσκευή, ένα καινούριο τεχνητό όργανο, μια καινούργια μορφή φαρμάκου που θα απλοποιήσει τη ζωή του ασθενούς. Δεν είναι απλώς σωστό να λύσουμε το πρόβλημα με μια λύση που ο ασθενής δεν την αγαπάει ιδιαίτερα. Και σε αυτό το θέμα, όπως καταλαβαίνετε, τα τελευταία χρόνια έχω πάρει μια αρκετά σοβαρή θέση. Και αυτό με φέρνει στις 2 τελευταίες ιδέες του εργαστηρίου μου, ιδέες στις οποίες εργαζόμαστε τους τελευταίους 2-3 χρόνους και πιστεύω ότι σε 10 χρόνια από τώρα μπορεί να οδηγήσουν σε κάποιο προϊόν. Η πρώτη ιδέα είναι ένα φαρμακευτικό σύστημα για διαβητικούς που θα καταλαβαίνει πότε ο διαβητικός πραγματικά χρειάζεται το φάρμακο. Και αυτό βασίζεται σε βασικές ιδέες αυτομάτου ελέγχου και ξέρω στο ακροατήριο υπάρχουν αρκετοί χημικοί μηχανικοί φίλοι που θα ευχαριστηθούν να δουν ότι και η κλασική χημική μηχανική εφαρμογή εφαρμόζεται στην περιοχή. Αν μπορείτε να ξυπνήσετε από την πάνω αριστερή μεριά και τα δεξιά, θα σας εξηγήσω πώς εργάζεται το σύστημα. Το σύστημα είναι ένα υδρόπυγμα που περιέχει μόνο μεθακρυλικό εστέρα της πολυεθυλεργλυκόνης και μεθακρυλικό εστέρα του τέτραεθύλο αμίνο εθυλίου, καθώς και ένα πέστο διασταυρώσεως των μοριακών ανίσων. Το σύστημα αυτό, αντίθετα από τα προηγούμενα, ενυδατώνεται και διωγγούνται κάτω από ένα pH 4,5. Και αυτό έχει σημασία, θα δείτε γιατί σε αυτή τη στιγμή. Και παραμένει αδρανές πάνω από 4,5. Σε αυτό το υδρόπυγμα, με χημική αντίδραση, έχουμε προσθέσει το ένζυμο οξυδάσεως γλυκόνης. Και με φυσική ενσωμάτωση έχουμε προσθέσει ινσουλίνη. Μικροσφαίρες αυτού του συστήματος κάποια μέρα θα μπορούν να βρεθούν σε επαφή με αίμα υψηλής συγκεντρώσεως γλυκόζης, όπως γίνεται σε διαβητικούς, οπότε μία αντίδραση θα ξεκινήσει μεταξύ γλυκόζης και οξυγόνου, παρουσία του ενζύμου της οξυδάσης. Θα παράγει γλυκονικό οξύ, φυσικά θα κατέβει κάτω από το 4,5 και γύρω από τις μικροσφαίρες θα αρχίσει το σύστημα να διωγγούνται. Καθώς διωγγούνται το σύστημα, θα αρχίσει να αποδεσμεύεται η ινσουλίνη. Η ινσουλίνη αποδεσμεύεται, επιδράει τις γλυκόζεις και το αποτέλεσμα είναι ότι η αντίδραση της γλυκόζης στην οξυγόνο δεν γίνεται πλέον. Επομένως το pH ανεβαίνει. Το pH ανεβαίνει, το πολυμερές συρρυκνούται
Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, όσοι ξέρετε πολυμερείτε, αυτός ο κύκλος δεν γίνεται σε 1-2 μικροδευτερόλεπτα, διότι έχουμε την εξοδοελαστική ιδιότητα και φύση του πολυμερούς, αλλά όπως αντιλαμβάνεστε, πρόκειται για μια καινούργια ιδέα και ένα καινούργιο σύστημα που κάποια μέρα θα μπορεί να αποδεσμεύει η ινσουλίνη χωρίς να το ξέρει ο ασθενής. Απλώς θα ανακαλύπτει, για αυτά τα συστήματα νεοδέσινα, θα ανακαλύπτει ο ασθενής, θα ανακαλύπτει το σύστημα, ο οργανισμός, ότι έχει ενέργεια η γλυκόζης και θα έχει την ινσουλίνη. Φυσικά, όλοι οι φίλοι μου συνάδελφοι στη φαρμακευτική, ελπίζω ότι με συγχωρούν σήμερα ότι έχω απλοποιήσει τα πράγματα τόσο πολύ και δεν έχω πει τα προβλήματα του θέματος, όπως ξέρετε, υπάρχουν και μεγάλα προβλήματα σε αυτό. Το τελευταίο θέμα, και το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ, είναι το θέμα που είναι βασισμένο σε μια σειρά νέων πολυμερών που τα λέμε μοριακά τυπωμένα πολυμερή. Και με τον όρο αυτό μεταφράζω ελεύθερα τον αγγλικό όρο molecularly imprinted polymers. Βασικά αναφέρει σε μια καινούργια μέθοδο που έχουμε ξεκινήσει εμείς και 3 άλλα εργαστήρια, στην οποία βασικά μπορούμε να πάρουμε ένα καινούριο φάρμακο, μια πρωτεΐνη ή οτιδήποτε άλλο υλικό, που το βλέπετε εκεί πέρα με το μπλε χρώμα, και να την αντιδράσουμε με παρουσία διαφόρων μονομερών, φτιάχνοντας, όπως βλέπετε κάτω δεξιά, ένα καινούριο πολυμερικό δίκτυο, το οποίο περιλαμβάνει μέσα του την ουσία που θέλουμε να τυπώσουμε. Εν συνεχεία, διαλύουμε την ουσία, αλλά τι μένει μέσα είναι βασικά οι ίδιες ομάδες, οι οποίες είναι χαρακτηριστικές της ουσίας αυτής. Οπότε ελπίζουμε ότι αργότερα, πολύ αργότερα, θα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτό το πολυμερές και θα αναγνωρίσει μόνο το φάρμακο, η μόνη πρωτεΐνη, η οποία παρουσιάζεται το πνεύμα. Θα μπορούμε να έχουμε καινούργια συστήματα, τα οποία θα βάζουμε σε επαφή με το αίμα και θα ανακαλύπτουν μόνο τη γλυκόζη. Οπότε δεν θα χρειάζεται κανείς ινσουλίνη. Αντί για αυτό που θα κάνει τη γλυκόζη και θα τελειώνει το όλο σύστημα. Φυσικά κάποια αντίδραση θα πρέπει να γίνει να σπάσει τη γλυκόζη μετά από αυτό. Και ιδίως εκείνο που μας ενδιαφέρει είναι το θέμα της παραγωγής νέων συστημάτων που αναγνωρίζουν τη χολυστερίνη και τις λιποπρωτεΐνες χαμηλής πυκνότητας. Κατά αυτόν τον τρόπο θα μπορούμε να απαλλάξουμε το αίμα του ασθενού από υψηλές συγκεντρώσεις χολυστερίνης. Φυσικά όμως τα προετήρια θα ήσουν να λέμε και τώρα μπορώ να φάω παγωτό και βούτυρο που έχει κανένα πρόβλημα. Θα υπάρχουν ορισμένα προβλήματα, αλλά όπως είπα, η απλοποίηση της επιστήμης σήμερα το βράδυ είναι αρκετά σοβαρή, αλλά δείχνει που υπάρχουν άλλες προσπάθειες σε αυτή την περιοχή. Και εδώ φυσικά ανακαλύπτουμε ότι οι βασικές ιδέες της ελεγχομένης αποδεσμεύσεως μπορούν να χρησιμοποιηθούν και για την ελεγχόμενη αφαίρεση βιολογικών ουσιών από τον οργανισμό. Έτσι λοιπόν στο έτος 2000 έχουμε φτάσει σε μια καταπληκτική συνεργασία γιατρών, βιολογικών, βιολόγων, φαρμακοποιών, φυσικών και μηχανικών, για να δώσω σε λύση σε μεγάλα προβλήματα θεραπείας των ασθενών. Κυρίες και κύριοι, δεν ξέρω πόσοι από εσάς αγαπάτε την όπερα, αλλά πιθανώς να έχετε δει ή να έχετε ακούσει την όπερα του Ελιξίρου του Έρωτος, του Γκαετάνο Ντονιτσέτη, στην οποία πιθανώς την έγραψε το 1830, στην οποία πιθανόν να έχετε ακούσει την περίφημη άρια «Ουδείτε, ουδείτε ορουστίζει». Ακούστε, ακούστε, χωρί, στην οποία ο Δ. Ρούκα Καμάρα παρουσιάζει το καινούριο ελιξίριο, το οποίο λύνει όλα τα προβλήματα. Λοιπόν, σοβαρά, θα σας φανεί παράξενο, αλλά νομίζω ότι δεν είμαστε τόσο μακριά από τέτοια είδους συστήματα. Σοβαρά τώρα, θα ήθελα να σας δείξω την επόμενη διαφάνεια. Ο φίλος καθηγητής του Τεχνολογικού Ινστιτούτου της Μασαχουσέτης, Ρόμπερτ Λάγκερ, χημικός μηχανικός και αυτός, και συμμαθητής μου στα ιστορικά μου χρόνια στο MIT, παρουσίασε πρόσφατα τη μινιατούρα chip που παρουσιάζεται στη διαφάνεια. Αυτό το, και συγγνώμη που λέω τη λέξη του chip, αλλά δεν ξέρω πώς μεταφράζεται, αυτό το chip περιλαμβάνει μέχρι 100 μικρές αποθήκες φρεάτια φαρμάκων. Το κάθε ένα φρεάτιο μπορεί να έχει διαφορετικά φάρμακα. Και τα φάρμακα θα αποδεσμευθούν στον οργανισμό μόνο με ένα μηχανισμό ο οποίος αντιδράσει την πληροφορία που παρουσιάζει στον οργανισμό από μια σειρά βιοαισθητήρων, biosensors. Ο βιοαισθητήρας θα πει και τώρα να ανοίξει αυτό το φρεάτιο και να βγει αυτό το φάρμακο. Έτσι όπως καταλαβαίνετε, μια μέρα θα είναι πιθανό να έχουμε ένα τέτοιο σύστημα στον οργανισμό μας, το οποίο θα μας δίνει τα φάρμακα όποτε τα χρειαζόμαστε. Όπως είπε πρόσφατα ο Bob Langer, τον οποίο αν τον έχετε γνωρίσει, ξέρετε πόσο δυναμικός είναι, σε ένα άρθρο που δημοσιεύτηκε στο Chemical Engineering News για την ευκαιρία του καινούριου αιώνος, παρότι αρκετά αισιόδοξος, πιστεύω ότι στο τέλος του αιώνος η ασθένεια όπως τη ξέρουμε τώρα δεν θα είναι πλέον απειλή για τη ζωή.
και ότι θα έχουν ανακαλυφθεί πολύ αποτελεσματικές μέθοδοι διαγνώσεως ασθενειών, παρατάσεως της ζωής και ανακουφίσεως των πασχόντων. Σε αυτές τις ιδέες θα ήθελα να προσθέσω μερικές δικές μου σκέψεις. Πιστεύω ότι η χημεία, η βιολογία και η μηχανική θα μας επιτρέψουν να βρούμε το γενετικό χάρτη όλων των ανθρώπων, να καταλάβουμε πώς δημιουργούνται όλες οι ασθένειες και τα γενετικά και οι γενετικές ανομαλίες, να φτιάξουμε νέα φάρμακα, βιοειδικά, υλικά και χημικές ουσίες που θα θεραπεύουν όλες αυτές τις ασθένειες, να σχεδιάσουμε συστήματα που θα χορηγήσουν φάρμακα και γονίδια στους ουσούς ιστούς, κύτταρα και κυταρικά συστήματα, να διαγνώσουμε μια ασθένεια χωρίς να εμπέμπουμε στον οργανισμό και τέλος να παράγουμε εντελώς νέους ιστούς και όργανα από κύτταρα. Νομίζω το μέλλον είναι δικό μας. Στα χέρια μας να το αξιοποιήσουμε όπως θέλουμε, άσχετα από το αν ζούμε στην Ευρώπη ή στην Αμερική. Γιατί όπως έγραψε ο Γάλλος φιλόσοφος και ποιητής και αμήλικτος και ειλικρινής ερευνητής μοντέρνων πολιτικών και κοινωνικών προκλήσεων, Αντρέ Ζίτε, Νόμπελ του 1947, δεν ανακαλύπτει κανείς νέες χώρες χωρίς να εγκαταλείψει την ακτή για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Και αυτό είναι το μήνυμα που αφήνω στους νέους σπουδαστές της φαρμακευτικής και άλλων χωρών που βρίσκονται σήμερα στο ακροατήριο. Αφήστε τη φαντασία σας να ταξιδέψει, μην πιστεύετε μόνο στις παρούσες θεωρίες, και αν έχετε κάποια καινούργια ιδέα, κοιτάξτε όσο είναι δυνατόν να την ερευνήσετε, και μπορεί 30-40-50 χρόνια από τώρα να έχετε προσθέσει κάτι πολύ σπουδαίο στη ζωή όλων των ανθρώπων. Κλείνοντας λοιπόν αυτή την ομιλία, θα ήθελα να εκφράσω δύο σκέψεις μου. Η μία είναι για το θαυμασμό μου για την Φαρμακευτική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, την οποία επισκέφθηκα αυτή την εβδομάδα και θα συνεχίσω να επισκέπτομαι αύριο. Η σχολή αυτή είναι αστρονομολογία, που δημοσιεύτηκε για πρώτη φορά το 1890. Θα μου επιτρέψετε να κάνω και μία οικογενειακή παρέκκληση, να αναφέρω ότι αδελφός του Πέτρου Ρουσοπούλου, του παππού μου, ήταν ο Αστέριος Ρουσόπουλος, ο οποίος είναι και αυτός φαρμακοποιός και είχε το Διεθνές Φαρμακείο Ρουσοπούλου, το οποίο ήταν στην γωνία Κανάρι και δεν θυμάμαι ποια είναι εδώ, Κανάρι 6, το συγκεκριμένο φαρμακείο της Ζάχου. Και στο κάτω μέρος ένας άλλος αδελφός, ο Όθωρ Ρουσόπουλος, και αυτός φαρμακοποιός και χημικός, ο οποίος ξεκίνησε την εμπορική και βιομηχανική ακαδημία στην Αθήνα, που ήταν στην πλατεία Κάνιγος και η παλαιότερη από εσάς τη θυμώνται. Και μια άλλη φωτογραφία για μένα ένας πιο μεγάλοι φαρμακοποιοί, ο Νταλβέρνες, ο Κρητικός, φυσικά με μεγάλη μορφή ο Εμμανουήλ. Αυτή η φωτογραφία του 1930, ο Εμμανουήλ δίνει το μάθημά του στη φαρμακευτική χημεία. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω το Πανεπιστήμιο Αθηνών και τη Φαρμακευτική Σχολή για τη μεγάλη δουλειά που μου έκανα. Ιδιαίτερα θέλω να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο, κ. Φόσκο, όλους τους καθηγητές και ιδιαίτερα τους κ. Μαχαίρα, Παναγιώτη Μαχαίρα, Δημήτρη Ρέκα, Παρασκευά Λάδα, Χρήστο Ρέπα και Μανώλη Φεντάκη για τη φιλία τους και τη συμπαράσταση. Κλείνοντας την ομιλία μου, θα με ευχαριστούσε επίσης να καλέσω όλους τους τακτικούς σπουδαστές που μου έκαναν την δημιουργική προσφορά που παρουσίασα σήμερα να σταθούν δίπλα με πνεύματι, μια και η αναγνώριση αυτή τους ανήκει και αυτό και τους εκφράζω τις θερμότερες ευχαριστίες. Και φυσικά ευχαριστώ τον άνθρωπο που μου δίνει έμπνευση στη ζωή μου σαν επιστήμονας και σαν σύντροφος, τη Λίσα, η οποία δεν μπορεί να είναι μαζί μας σήμερα, γιατί είναι σε αρκετά προχωρημένη εγκυμοσύνη. Γι' αυτό δεν μπορεί να ταξιδέψει. Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας.
Ήθελα να πω ότι θα ακολουθήσει μια μικρή δεξίωση στο πίσω μέρος της αίθουσας.